Γεια χαρά σε όλους, βρίσκεστε στο κανάλι Ολέσια Πλέξη και στο σημερινό μάθημα θα πλέξουμε τη ζακέτα η οποία για τρίτη συνεχόμενη χρονιά κλέβει τις εντυπώσεις. Εγώ προσωπικά την φοράω σαν πανοφόρη, το φθινόπωρο και την άνοιξη. Φοριέται εύκολα και ταιριάζει παντού. Για να πλέξω τη ζακέτα σε μέγεθος medium χρειάστηκα 7 κούκλες νήμα πάφι. Το αγαπημένο σας νήμα με θηλίτσες που πλέκεται εύκολα με τα χεράκια. Το συγκεκριμένο χρώμα που μου άρεσε είναι το νούμερο 775, υπέροχο ginger χρώμα. Επίσης, χρειάστηκα μαρκεράκια, ψαλίδι, κλωστή, βελόνα, καθώς θα ράψουμε κόπιτσες. Οι συγκεκριμένες είναι ντυμένες, έτσι λέγονται αν θέλετε να τα βρείτε στα καταστήματα με είδη ραπτικής. Ξεκινώ να πλέκω τη ζακέτα από κάτω προς τα πάνω και μέχρι τη μασχάλη θα πλέκω ταυτόχρονα την πλάτη και τα δύο μπροστινά κομμάτια. Γι' αυτό φτιάχνω μία αλυσίδα με 65 αλυσιδάκια. Όπως κοιτάζω τις θηλές βλέπω την πρώτη θηλιά και η δεύτερη περνάει μέσα στην πρώτη από πίσω προς εμένα. Σαν να είναι μια γατούλα η δεύτερη θηλιά και μπαίνει στο παράθυρό μας απ' έξω προς το σπίτι. Οπότε βλέπω την πρώτη θηλιά και αμέσως επόμενη περνάει μέσα από πίσω προς εμένα. Με αυτόν τον τρόπο δημιουργώ μία αλυσίδα με πλεξουδάκια. Από πίσω προς εμένα. Και όταν μετρήσω 65 πλεξουδίτσες, 65 αλυσιδάκια, τότε θα σταματήσω. Η αλυσίδα είναι έτοιμη και όπως σας είπα, αυτή καλύπτει και τα δύο μπροστινά κομμάτια και την πλάτη. Βλέπετε πόσο μεγάλη είναι? Και θα πλέκουμε ταυτόχρονα την πλάτη και το μπροστινό μέρος μέχρι τη μασχάλη. Τώρα, ποια θα είναι η πλέξη? Η πλέξη θα είναι, όποιος ξέρει τις βελόνες, λάστιχο 1x1, όπου θα πλέκουμε μία θηλιά καλή, μία θηλιά ανάποδη. Και αυτή η πλέξη είναι διπλής όψεως και από τις δύο μεριές φαίνεται το ίδιο. Πάμε να δούμε τι θα κάνουμε. Θα έχουμε λοιπόν τις θηλιές του πλεκτού, όπως αυτές που δείχνω, και θα έχουμε τις θηλές πάνω στο νήμα που τρέχει. Και τι θα κάνουμε? Σε αυτές τις θηλές του πλεκτού, και ειδικά στην αρχική αλυσίδα θα είναι αυτές οι πάνω θηλίτσες, όχι οι κάτω, θα βάζουμε τις θηλές από το νήμα που τρέχει. Ο πρώτος πόντος είναι ήδη έτοιμος. Πάμε να μπούμε στη δεύτερη θηλιά, μπαίνουμε με καλή, δηλαδή από πίσω προς εμένα βγαίνει η θηλίτσα. Ο επόμενος πόντος είναι ανάποδος. Θα πάει η θηλιά από μπροστά και θα βγει πίσω. Στην ανάποδη, από πίσω. Και το νήμα, όπως το περνάω, αφού πάμε προς τα αριστερά, το νήμα με θηλές πάω λίγο αριστερά. Αυτό θα μας βοηθήσει να μην γυρίσει η θηλιά και να έχει την σωστή όψη της. Γιατί άμα πάει το νήμα με τις θηλές από πίσω, θα γυρίσει η θηλιά και δεν θα υπάρχει σχέδιο. Θα είναι μπερδεμένο. Οπότε το προσέχουμε αυτό το σημείο. Καλή ανάποδη έπλεξα. Ακολουθεί καλή. Πάλι. Πάω στην επόμενη θηλίτσα. Το νήμα μου είναι εδώ. Την επόμενη ελεύθερη θηλιά, από το νήμα που τρέχει, την περνάω μέσα στη θηλιά του πλεκτού. Και την έπλεξα καλή. Τώρα ακολουθεί η ανάποδη. Πάει από μπρος να βγει προς τα πίσω και το νήμα με τις θηλές κοιτάζει προς τα αριστερά. Πάλι πλέκω την καλή
από πίσω προς τα μπρος. Η επόμενη θηλιά είναι ανάποδη και μπαίνει από μπροστά και βγαίνει πίσω. Πάλι καλή και ανάποδη. Καλή, από πίσω προς εμένα, από μένα προς τα πίσω η ανάποδη. Καλή. Και άμα το κοιτάξετε τώρα βλέπετε ότι όλοι οι πόντοι καλοί κοιτάζουν προς εμένα και όλοι οι ανάποδοι προς τα πίσω. Και έχουν ένα κομπάκι οι ανάποδες. Αν το γυρίσω το πλεκτό από την ανάποδη, ο ανάποδος πόντος είναι καλός. Αλλά δεν θα μας απασχολήσει τώρα αυτό. Ο καλός ο πόντος φαίνεται η πληξουδίτσα του και βγαίνει πιο μπροστά. Και ο ανάποδος, άμα τον πλέξω, φαίνεται ένα κομπάκι. Και τώρα θα συνεχίσω μέχρι το τέλος και οι δύο τελευταίοι πόντοι θα είναι καλοί. Έπλεξε εγώ μέχρι το τέλος. Βλέπω εδώ ότι έχω κάνει τους δύο τελευταίους πόντους, δύο τελευταίες στυλές είναι καλές. Τώρα, αν γυρίσω το πλεκτό, μπορώ να πλέκω και γυρνώντας το. Όμως, επειδή μου αλλάζουν λίγο τη μορφή οι θηλιές και όποιος δεν έχει την εμπειρία να τα ξεχωρίζει, δεν θέλω να μπερδευτεί. Οπότε, το πλεκτό δεν θα το γυρνάμε. Θα πλέκουμε άλλες σειρές από δεξιά προς τα αριστερά και άλλες σειρές από αριστερά προς τα δεξιά. Τώρα είναι η σειρά που θα πλέκουμε από αριστερά προς τα δεξιά. Οι πρώτες δύο θηλιές είναι καλές και μου βγαίνει όμορφα το σχέδιο. Οπότε, ο πρώτος πόντος ο ακριανός είναι καλός, τον πλέκω καλή, γιατί πάντα πλέκουμε ακριανό καλή. Και ξεκινάμε το σχέδιο, μια καλή, μια ανάποδη. Μια καλή την πλέξαμε και ανάποδη που πάει από μπρος να βγει προς τα πίσω η θηλιά. Πάλι καλή. Ανάποδη. Καλή. Και εδώ τι προσέχω, μου γύρισε η θηλιά. Δεν είναι ανοιχτή όπως εδώ, σαν να κάνει ένα σταυρουδάκι μπροστά. Οπότε θα την ανοίξω και θα την γυρίσω έτσι ώστε να είναι ανοιχτή. Τα προσέχω αυτά καθώς πλέκω. Γιατί το νήμα είναι χοντρό και θα φαίνεται η ατέλεια. Οπότε, προσέχω τις στυλές μου να είναι σωστά γυρισμένες. Προσέχω τους ακριανούς πόντους να είναι πάντα καλοί. Συνεχίζω και πλέκω με αυτόν τον τρόπο για 8 σειρές. Και όταν θα έχω 8 σειρές θα έχω αυτό το αποτέλεσμα. Μετράω από τα πλεξουδάκια που βλέπω 8 σειρές. Βλέπω το μπροστινό κομμάτι και το πίσω μέρος και θα πρέπει τώρα να τα ξεχωρίσω και να πλέκω ξεχωριστά την πλάτη και ξεχωριστά τα μπροστινά μέρη. Πώς θα το κάνω τώρα? Γι' αυτό θα χρησιμοποιήσω τα μαρκεράκια και θα μαρκάρω τις στυλές. Όταν θα βάλω το μαρκεράκι στην 17η θηλιά θα είναι το πρώτο μπροστινό μέρος, το δεξί. Ωραία, να τα μετρήσω και έχω βάλει ήδη εδώ το μαρκεράκι. Και θα βάλω στην 49η θηλιά άλλο ένα μαρκεράκι. Αν τα μετρήσω τώρα από αριστερά προς τα δεξιά θα είναι πάλι 17 θηλιές. Οπότε ό,τι είναι στο κέντρο είναι η πλάτη.
Η πλάτη έχει 31 θηλιές. Οπότε τι θα κάνω, στον πόντο αμέσως επόμενο μετά το μαρκεράκι αφορά το μπροστινό μέρος, θα ξεκινήσω να πλέκω με το καινούριο νήμα. Δεν θα κόψω το νήμα που έχω τελειώσει. Θα πάρω καινούριο κουβαράκι. Θα πάρω την πρώτη ελεύθερη θηλιά και θα αρχίζω να πλέκω. Το σχέδιο μια καλή μια ανάποδη, δεν έχει τους ακριανούς πόντους για να σχηματίσουμε την ούγια. Πλέκω αυτό που βλέπω. Βλέπω καλή, θα πλέξω καλή θηλιά. Βλέπω ανάποδη, θα πλέξω ανάποδη θηλιά. Και θέλω να πλέξω τους πόντους της πλάτης για άλλες 8 σειρές. Αφού πλέξω τις επιπλέον 8 σειρές της πλάτης, θα σχηματίσω τους λοξούς ώμους. Δηλαδή, να πάνε ελαφρώς διαγώνια οι ώμοι μέχρι τη λιμόκοψη. Έτσι, το πλεκτό θα κάθεται όμορφα και δεν θα περισσεύει στην περιοχή της μασχάλης. Για να σχηματίσω τους λοξούς ώμους, θα χρησιμοποιήσω από 12 θηλές για κάθε ώμο, με εξής τρόπο. Θα πλέξω τις πρώτες 4 θηλιές, κανονικά όπως βλέπω το σχέδιο, και βλέπω μια καλή, μια ανάποδη, μια καλή και μια ανάποδη. Ωραία, έπλεξα τις 4 θηλιές και τώρα θα τις κλείσω. Βλέπω την πρώτη θηλιά και περνάω τη δεύτερη μέσα από αυτήν. Και συνεχίζω να κλείνω με τον ίδιο τρόπο μέχρι να τις κλείσω όλες. Αυτές τις θηλές δεν θα τις πλέξω ξανά στην επόμενη σειρά. Συνεχίζω να πλέκω τις ανοιχτές θηλές, μια καλή, μια ανάποδη, μέχρι το τέλος της σειράς. Έφτασα στο τέλος της σειράς 17 και στην επόμενη σειρά θα πλέξω και θα κλείσω τις πρώτες 4 θηλιές του αριστερού ώμου, όπως ακριβώς κάναμε και από την δεξιά μεριά. Αυτό που θέλω να προσέξετε είναι ότι δεν θα πλέξω την πρώτη θηλιά, θα την αφήσω άπλεκτη. Θα σας εξηγήσω γιατί θα το κάνω αυτό. Οπότε, αφήνω άπλεκτη την πρώτη, πλέκω την δεύτερη όπως την βλέπω ανάποδη, πλέκω την τρίτη θηλιά καλή, πλέκω την τέταρτη θηλιά ανάποδη, και θα κλείσω τώρα τους πόντους αυτούς. Θα πλέξω τις επόμενες ανοιχτές στηλές μέχρι το τέλος της σειράς και στη σειρά 19 έχουμε την εξής εικόνα. Έχουμε τη μία θηλιά που έχει μείνει από τα προηγούμενα κλεισίματα. Δεν τη μετράω. Και μετράω τις καινούριες 4 θηλιές που θα πρέπει να κλείσω. Πρέπει πρώτα να τις πλέξω
και την πρώτη θηλιά δεν θα την πλέξω, θα πλέξω την δεύτερη, την τρίτη και την τέταρτη. Και όπως τώρα τις έχω, θα τις κλείσω, ξεκινώντας από την θηλιά που έχει μείνει από τις προηγούμενες 4 θηλιές που είχαμε κλείσει. Την πρώτη θηλιά δεν την έπλεξα γιατί θέλω να μην έχει σκαλοπάτι. Θα ήταν πολύ πιο ψηλό το σκαλοπάτι αν έκλαινα τώρα πλεγμένη την πρώτη θηλιά. Οπότε θέλω να αποφύγω τα σκαλοπατάκια και να είναι πιο όμορφη η γραμμή του λοξού ώμου. Γι' αυτό δεν πλέκω και την πρώτη θηλιά. Φαίνεται μικρό σκαλοπατάκι το οποίο δεν θα φανεί όταν ράψουμε τη ζακέτα. Αν όμως ήταν πλεγμένη η πρώτη θηλιά θα ήταν πολύ πιο μεγάλο το σκαλοπάτι. Τώρα οι θηλιές που έχουν μείνει τις πλέκω μέχρι το τέλος της σειράς. Και όπως φτάσαμε στη σειρά 20, πάλι βλέπουμε τη μία θηλιά από τις προηγούμενες 4 θηλιές που κλείσαμε. Θα πλέξω τις επόμενες 4 θηλιές, όπου την πρώτη θηλιά θα την αφήσω άπλεκτη από τις 4. Θα πλέξω την δεύτερη. Την τρίτη. Και την τέταρτη. Και έχοντας όλες αυτές τις θηλιές πρέπει να τις κλείσω. 4 θηλιές και μία θηλιά από την προηγούμενη που έμεινε από τα κλεισίματα. Και περνάω την δεύτερη θηλιά μέσα από την πρώτη και τις κλείνω. Πλέκω τις επόμενες θηλιές μέχρι το τέλος της σειράς. Στη σειρά 21 θα κλείσω και πάλι τις 4 θηλιές, αλλά θα είναι και οι τελευταίες του δεξιού ώμου. Και όπως έκανα και στις προηγούμενες σειρές, την πρώτη θηλιά δεν την πλέκω, πλέκω την δεύτερη, όπως βλέπω το σχέδιο, την τρίτη που είναι καλή και την τέταρτη που είναι ανάποδη. Έχω τις 4 καινούριες θηλιές και μία θηλιά που έμεινε από τα προηγούμενα κλεισίματα. Τις κλείνω αυτές τις θηλιές. Ωραία. Και έχουμε αυτή την εικόνα. Αυτός είναι ο λοξός ώμος, ο δεξής, είναι έτοιμος. Μη σας φαίνεται περίεργο, κάθεται πάρα πολύ όμορφα όταν το φορέσετε το ρούχο στην περιοχή των ώμων και του στήθους. Πλέκω τις επόμενες θηλιές καλή ανάποδη μέχρι το τέλος της σειράς. Και φτάσαμε στην τελευταία σειρά της πλάτης, στη σειρά 22, όπου θα κλείσουμε τους τελευταίους 4 πόντους του λοξού αριστερού ώμου. Βρίσκω τις καινούριες 4 θηλιές, την πρώτη την αφήνω άπλεκτη, την δεύτερη την πλέκω ανάποδη γιατί έτσι έρχεται η πλέξη,
την τρίτη καλή, την τέταρτη πάλι ανάποδη. Έχω τις 4 καινούριες θηλές της σειράς 22 και μία θηλιά που έμεινε από την προηγούμενη σειρά. Οπότε κλείνω αυτούς τους πόντους που έπλεξα και μόλις τους κλείσω θα μου μείνουν στο κέντρο 9 θηλιές. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Τώρα η εικόνα που βλέπετε θα είναι αυτή. Κλείσαμε διαδοχικά από 4 θηλές από την κάθε μεριά για το λοξό ώμο για να τον σχηματίσουμε και έχουν μείνει ανοιχτές 9 θηλές. Αυτές θα είναι οι θηλές της λαιμόκοψης. Δεν θα τις κλείσω τώρα, θα τις αφήσω ανοιχτές. Αφού τελείωσα, κόβω το νήμα, δεν θα το χρειαστώ άλλο από αυτή τη μεριά. Και τώρα θα πλέξουμε τα κομμάτια του μπροστινού μέρους. Διπλώνω το πλεκτό. Βλέπω ότι υπάρχει νήμα από τη μία μεριά. Είναι το νήμα που έχουμε αφήσει όταν πλέξαμε τις πρώτες 8 σειρές. Θα δέσω το νήμα από την άλλη μεριά. Θα πάρω δεύτερο κουβάρι και θα ξεκινήσω να πλέκω. Οπότε θα πλέξω το αριστερό και το δεξί μέρος του πλεκτού για άλλες 8 σειρές. Έχω πλέξει τις 8 σειρές και έχω αυτή την εικόνα. Είναι έτοιμα σχεδόν. Αυτό το σημείο είναι το σημείο που θα μπει το μανίκι. Θα έχουμε και εδώ λοξό ώμο από την κάθε μεριά. Προσέξτε πού είναι το νήμα που τρέχει. Δεν είναι κάπου στις μασχάλες ή ξεχωριστά. Είναι μπροστά. Αντικριστά δηλαδή. Και τώρα είναι η φάση που θα κάνουμε λοξό ώμο και κάποια στιγμή θα κάνουμε και την λαιμόκοψη μπροστά. Οπότε θα προσέξουμε αυτό το κομμάτι. Θα βάλω την πλάτη έτσι από πίσω να μην μπερδεύει. Και θα ξεκινήσουμε να πλέκουμε ταυτόχρονα το δεξί και το αριστερό μέρος για να μην μπερδευτούμε με τις σειρές. Θα το κάνουμε μαζί, σειρά-σειρά. Όπως έχω το δεξί κομμάτι, πλέκω κανονικά τους πόντους μέχρι το τέλος της σειράς. Είναι η σειρά 17 και πλέκουμε το δεξί κομμάτι όπως το βλέπουμε. Όχι όπως το φοράμε, όπως το βλέπουμε. Το δεξί κομμάτι. Και θα το κάνουμε μαζί για να μην μπερδευτείτε. Θα το πάω το βίντεο λίγο πιο γρήγορα μέχρι το τέλος της σειράς για να ξεκινήσουμε την σειρά 18 με το κλείσιμο των πόντων. Και έχουμε τους 4 πόντους που πρέπει να τους πλέξουμε. Τον πρώτο τον αφήνουμε άπλεκτο. Τον δεύτερο, το τρίτο και τον τέταρτο πόντο τους πλέκουμε όπως πάει το σχέδιο. Και έχοντας 4 θηλιές που έχουμε πλέξει, θα τις κλείσουμε. Όπως ακριβώς κάναμε στην πλάτη. Ίδιους πόντους θα κλείσουμε, ίδιο αριθμό πόντων από δεξιά και από αριστερά. Κλείσαμε τους πόντους. Θα αφήσω το δεξί κομμάτι, θα πάω στο αριστερό, να κάνω ακριβώς το ίδιο. Θα πλέξω ολόκληρη την 17η σειρά μέχρι το τέλος. Και θα πάω στην αρχή να πλέξω και να κλείσω τους 4 πρώτους πόντους. Είμαστε στην αριστερή μεριά και τώρα θα πλέξω τους πρώτους 4 πόντους και θα τους κλείσω.
Έπλεξα τους 4 πόντους και τώρα τους κλείνω. 1, 2, 3. 4 είναι οι πόντοι που κλείσαμε. Ο 4ος παραμένει σαν θηλίτσα που θα δέσει με τις επόμενες 4 στυλές. Λοιπόν, πάμε στην δεξιά μεριά να συνεχίσουμε. Θα ολοκληρώσουμε τη σειρά 18 και αμέσως θα φτιάξουμε τη λαιμόκοψη στη σειρά 19. Από την σειρά 19 ταυτόχρονα θα σχηματίσουμε και τη λαιμόκοψη. Για 2 σειρές θα κόβουμε τους πόντους για τη λαιμόκοψη. Εδώ τώρα θα πλέξουμε τις 3 θηλιές και θα τις κλείσουμε. Βρισκόμαστε στη σειρά 19 στο δεξί μέρος και σχηματίζουμε τη λαιμόκοψη. Κλείνουμε τους πόντους που πλέξαμε και θα πάμε στην αριστερή μεριά να ολοκληρώσουμε τη σειρά 18 και μετά στην σειρά 19 να σχηματίσουμε και από την αριστερή μεριά τη λαιμόκοψη. Είμαστε στη σειρά 19 στο αριστερό μέρος και σχηματίζουμε τη λαιμόκοψη. Πλέκω τους πρώτους 3 πόντους και τους κλείνω. Είμαστε στο δεξί μέρος, ολοκληρώνουμε την 19η σειρά. Κλείσαμε τους πόντους για λαιμόκοψη και συνεχίζω να πλέκω τις στυλές μέχρι το τέλος. Έφτασα στο τέλος της σειράς 19 και στη σειρά 20 θα σχηματίσουμε τον λοξό ώμο. Θα πλέξουμε και θα κλείσουμε τους 4 πόντους. Ωραία, τον πρώτο πόντο είπαμε ότι δεν τον πλέκουμε γιατί θέλω να γίνει όμορφη μετάβαση από τη μία σειρά στην άλλη. Οπότε τον πρώτο από τους 4 πόντους τον αφήνω άπλεκτο. Πλέκω το δεύτερο και τώρα εδώ μου τελείωσε το νήμα και αυτό που θα κάνουμε είναι να δέσουμε απλά τις 2 άκρες από τα 2 κουβάρια σε ένα κόμπο. Έτσι απλά. Όταν πια ολοκληρώσουμε το πλυκτό, τότε θα μαζέψουμε τις άκρες με μια βελόνα, θα τις ράψουμε. Οπότε είπαμε, έχουμε την θηλιά που δεν μετράμε, τον πρώτο πόντο που τον πλέξαμε, που δεν τον πλέξαμε, πλέξαμε τον δεύτερο και συνεχίζουμε να πλέκουμε τον τρίτο, κοιτάξτε εδώ ο κόμβος, μην μπερδευτείτε, μη σας ενοχλεί, και πλέξαμε και τον τέταρτο πόντο. Θα κλείσουμε αυτούς τους 4 πόντους ένα, 2, 3, 4.
Εδώ απλά προσέξτε τα κομπάκια. Και συνεχίζουμε μέχρι το τέλος της σειράς. Να πλέκουμε τους πόντους όπως τους βλέπουμε. Προσέχω τις στυλές, μην αφήσω καμία άπλεκτη. Και όπως έφτασα στο τέλος, βλέπω την θηλιά που κλείσαμε για τη λαιμόκοψη. Αφήνω το δεξί μέρος και πάμε στο αριστερό μέρος, στο σημείο όπου το αφήσαμε. Εδώ είμαστε στη σειρά 19, κλείσαμε τους πόντους για τη λαιμόκοψη. Πάμε να την ολοκληρώσουμε την σειρά 19. Βρισκόμαστε στο αριστερό μέρος του πλεκτού, μόλις τελείωσα την 19η σειρά και πάμε στη σειρά 20 να σχηματίσουμε το λοξό ώμο. Θα πλέξουμε τους επόμενους 4 πόντους και θα τους κλείσουμε. Έχουμε τη μία θηλιά που δεν τη μετράμε. Από τις 4 θηλές την πρώτη δεν την πλέκουμε. Πλέκουμε την δεύτερη, την τρίτη και την τέταρτη. Κλείνουμε τις θηλές. Και βλέπουμε αυτή την εικόνα. Έχουν μείνει λίγες σειρές για να ολοκληρώσουμε τα μπροστινά μας κομμάτια. Και τώρα πάμε στο δεξί μέρος και θα φτιάξουμε τη λαιμόκοψη. Είμαστε εδώ στο τέλος. Αν δεν είχατε ολοκληρώσει την σειρά, ολοκληρώστε την. Στη σειρά 21 θα κλείσουμε τους 2 πόντους της λαιμόκοψης. Έχουμε μία θηλιά από την προηγούμενη σειρά και 2 νέες θηλιές. Η πρώτη είναι άπλεκτη, η δεύτερη θα είναι πλεγμένη και έρχεται ανάποδη και θα τις κλείσουμε αυτές τις θηλιές. Και εδώ βλέπουμε πόσο ωραία λαιμόκοψη έχουμε σχηματίσει. Οι θηλιές που έχουν μείνει απλά τις πλέκουμε για να ολοκληρώσουμε την σειρά 21. Και είμαι έτοιμη να κλείσω τις τελευταίες 4 θηλιές για τον λοξό ώμο. Έχω τη θηλιά της λαιμόκοψης που δεν τη μετράω. Έχω τη θηλιά του λοξού ώμου από την προηγούμενη σειρά που δεν τη μετράω και μου έχουν μείνει 4 θηλιές από τις οποίες την πρώτη δεν την πλέκω. Πλέκω τη δεύτερη, τη τρίτη και την τέταρτη. Τις κλείνω αυτές τις θηλιές.
και βλέπω ότι μου έχουν μείνει 2 θηλιές, θα πλέξω την τελευταία θηλιά που βλέπω και θα περάσω μέσα από αυτήν την δεύτερη θηλιά. Πάμε τώρα να ολοκληρώσουμε και το αριστερό μέρος, να ολοκληρώσουμε τη σειρά. Όταν σχηματίσαμε το λοξό όμως στην σειρά 20 δεν την έχουμε πλέξει μέχρι το τέλος. Οπότε την ολοκληρώνουμε. Και τώρα είμαστε στη σειρά 21 για να φτιάξουμε τη λιμόκοψη. Έχω τους 2 πόντους, τους καινούριους. Τον πρώτο τον αφήνω άπλυκτο, τον δεύτερο τον πλέκω και κλείνω αυτούς τους πόντους ξεκινώντας με τη θηλιά που έχει μείνει από την προηγούμενη σειρά. Έκλεισα. Συνεχίζω μέχρι το τέλος πλέκοντας τους πόντους όπως τους βλέπω μέχρι το τέλος της σειράς. Τέλεια, έχω τη θηλιά από την προηγούμενη σειρά και έχω τους 4 πόντους του λοξού ώμου που πρέπει να τους πλέξω και να τους κλείσω. Τον πρώτο πόντο από τους 4 δεν τον πλέκω. Πλέκω τον δεύτερο, τον τρίτο και τον τέταρτο. Κλείνω αυτούς τους πόντους. Και αφού τους έκλεισα, μου έχουν μείνει 2 θηλιές. Πλέκω τη μία και μέσα από αυτήν περνάω την δεύτερη. Και έτσι τελείωσε και η αριστερή μεριά. Κοιτάξτε τι ωραία εικόνα, με τους λοξούς ώμους και τη λιμόκοψη, την μπροστινή και την πίσω. Το επόμενο βήμα είναι να ράψουμε τους ώμους. Τους ώμους τους ράβω με τον ίδιο νήμα με τον οποίο έχω πλέξει και για αυτόν τον σκοπό θα κόψω στη βάση τις 8 με 9 θηλιές. Έτσι ώστε να έχω μία καθαρή κλωστή χωρίς θηλιές που θα έχει μήκος 2 φορές το μήκος του ώμου. Θα περάσω το νήμα μέσα σε μία μαλλιοβελόνα και θα περάσω με τη βελόνα μέσα στον πόντο που έχει μείνει ανοιχτός. Και αυτό είναι το μπροστινό κομμάτι. Στο πίσω μέρος δεν πειράζομαι τον ανοιχτό πόντο, θα μας είναι χρήσιμος
όταν θα πλέξουμε γιακά. Βλέπω τις πάνω θηλές του κάθε ώμου, τις πληξούδες και θα μπαίνουμε κάτω από την πληξούδα. Όπως είμαι στο μπροστινό κομμάτι, πάω στο πίσω μέρος κάτω από την πρώτη πληξούδα. Περνάω μέσα από την πρώτη πληξούδα από κάτω και πάω τώρα στην δεύτερη πληξούδα του πίσω μέρους και επιστρέφω στην πρώτη πληξούδα του μπροστινού μέρους. Βουτάω κάτω από την δεύτερη πληξούδα του μπροστινού μέρους και περνάω κάτω από την δεύτερη πληξούδα του πίσω μέρους. Τώρα βουτάω στην τρίτη πληξούδα του πίσω μέρους και περνάω μέσα από την δεύτερη πληξούδα του μπροστινού μέρους. Αν δείτε, κάτω από κάθε πληξούδα περνάω 2 φορές. Τραβάω το νήμα για να σμίξουν οι 2 μεριές. Ούτε πολύ σφιχτά να είναι, ούτε πολύ χαλαρά να δημιουργούνται κενά. Όταν φτάσω στο τέλος, δεν πρέπει να μου περισσέψει κανένας πόντος, αφού οι πόντοι των ώμων και από τις 2 μεριές ήταν ίδιοι, 12. Τώρα θα ολοκληρώσω την τελευταία πλεξούδα και θα πάω απλά προς την ανάποδη μεριά, θα κάνω ένα κομπάκι εδώ και θα το κόψω. Δεν παθαίνει τίποτα, ο κόμπος είναι αρκετά δυνατός. Ωραία, έτοιμος ο πρώτος ώμος. Με τον ίδιο τρόπο θα ράψω και τον δεύτερο ώμο. Μπράβο μας. Φτιάξαμε ωραία λιμόκοψη, ωραίο λοξό ώμο και ήρθε η ώρα να φτιάξουμε τα μανίκια. Τους πόντους για το μανίκι θα τους σηκώσουμε από τους πόντους της σούγιας. Είναι τα κενά που βλέπετε. Επειδή στην πρώτη σειρά θα κάνουμε τις αυξήσεις, σε κάθε τρίτο πόντο θα μπαίνουμε 2 φορές. Και γι' αυτό θα χρησιμοποιήσουμε την καρδιά της πληξούδας. Εδώ. Μία θα μπαίνουμε εδώ, μία στο πόντο. Πάμε να το δούμε στην πράξη. Παίρνω το νήμα έχοντας αφήσει μία ουρά και παίρνω την πρώτη θηλιά και πάω εκεί που είναι η μασχάλη στο πρώτο πόντο. Ο πρώτος πόντος είναι μονός. Μπαίνω δηλαδή μία φορά. Στον δεύτερο πόντο μπαίνω μία φορά. Στον τρίτο πόντο θα μπω 2 φορές. Μία στην καρδιά της πλεξούδας
μία στον πόντο της ούλιας. Τέλεια. Συνεχίζω. Ο επόμενος πόντος είναι μονός, ξανά μονός, διπλός. Θα μπω στην καρδιά μία φορά, και μία φορά στον πόντο της ούλιας. Και συνεχίζω με αυτόν τον τρόπο μέχρι να γεμίσω όλους τους πόντους της ούλιας κυκλικά, πλέκοντας 2 πόντους μονούς και έναν πόντο διπλό, και όταν φτάσω στη μασχάλη θα πρέπει να έχω 26 θηλιές. Αν μετρήσω τους πόντους 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, έχω 13 πόντους, άρα μου λείπουν άλλοι 13 πόντοι για να έχω 26. Αφού έφτασα στο τέλος και έχω 26 θηλές, θα πλέκω κυκλικά μια καλή, μια ανάποδη για 18 σειρές. Ξεκινάω την πρώτη θηλά να την πλέκω καλή. Αν θέλω μπορώ να βάλω και ένα μαρκεράκι για να μετράω πιο εύκολα τις σειρές και να ξέρω πού αρχίζει και πού τελειώνει μια σειρά. Και όπως κοιτάζω φαίνεται αμέσως η πλέξη, μια καλή, μια ανάποδη και πάει λέγοντας, και όταν φτάσω στο τέλος, πριν το μαρκεράκι, η θηλιά θα είναι ανάποδη. Έπλεξα την πρώτη σειρά, έχω φτάσει στο τέλος, ο τελευταίος πόντος είναι ανάποδος. Και πώς συνεχίζω, για να πάω κυκλικά, δεν γυρνάω το πλεκτό, κατευθείαν, εκεί που έπλεξα τον τελευταίο πόντο, συνεχίζω και πλέκω τον πρώτο. Βάζω το μαρκεράκι στον πόντο που έπλεξα και με τον ίδιο τρόπο πλέκω τις επόμενες σειρές. Χωρίς να σταματάω, χωρίς να κάνω ένωση, απλά μεταβαίνω από τη μία σειρά στην άλλη, χωρίς να με σταματάει κάτι.
18 σειρές είπαμε, είναι περίπου 40 εκατοστά. Και όταν πλέξω τις 18 σειρές, θα πρέπει να κάνω τη μέτρηση. Είναι όντως 40 εκατοστά. Τώρα θα κάνουμε ένα όμορφο τελείωμα, ώστε να μην είναι πάρα πολύ ανοιχτό το μανίκι. Αν θέλετε να το αφήσετε φαρδί, μπορείτε απλά να κλείσετε τους πόντους και να έχετε ένα φαρδί τελείωμα. Τώρα τι θα κάνουμε? Είναι μια τελευταία σειρά που θα πλέξουμε πριν κλείσουμε τους πόντους. Και εδώ θα πλέκουμε 2 πόντους μαζί. Απλά πάντα προσέχω ο καλός ο πόντος να είναι πάνω από τον ανάποδο. Να σχηματίζεται μία όμορφη συνέχεια από την πλεξούδα. Και συνεχίζω να πλέκω 2 θηλιές μαζί. Η καλή θηλιά πάντα έρχεται πάνω από την ανάποδη και μέσα από τις 2 θηλιές περνάει η θηλιά από το νήμα που τρέχει. Και μέχρι το τέλος της σειράς πλέκουμε 2 θηλιές μαζί. Και αν προσέξετε είναι όλο καλή. Δεν υπάρχουν ανάποδες θηλιές εδώ. Όλες οι θηλιές είναι καλές. Αφού έπλεξα τις 2 θηλιές μαζί, έκανα τις μειώσεις μου, έχουν μείνει 13 θηλιές. Και πρέπει να τις κλείσω. Με την τελευταία θηλιά ξεκινάω. Έρχεται πάνω από την δεύτερη θηλιά, η πρώτη θηλιά και η δεύτερη περνάει μέσα από την πρώτη. Έρχεται η πρώτη πάνω από τη δεύτερη και η δεύτερη περνάει μέσα από την πρώτη. Όπως κλείναμε και τους ώμους και τη λαιμόκοψη και με αυτόν τον τρόπο πάμε μέχρι το τέλος της σειράς. Αφού έχω κλείσει όλες τις θηλιές, μου έχει μείνει μία θηλιά. Αφήνω 2 θηλιές από το νήμα που τρέχει, κόβω το νήμα και κόβω στη βάση των 2 θηλιών για να έχω ένα νήμα για κλείσιμο. Ένα νήμα χωρίς θηλιές, μια ουρά. Θα το περάσω το νήμα μέσα από την θηλιά που μου έμεινε και τώρα έτσι όπως κοιτάζω το πλεκτό προσπερνάω τον πρώτο αριστερό πόντο, την πρώτη πλεξουδίτσα και μπαίνω κάτω από την δεύτερη πλεξουδίτσα. Και τώρα η θηλιά από την οποία βγήκε το νήμα, στην καρδιά της περνάω μέσα την ουρά όπως το βλέπετε και έχω κάνει με αυτόν τον τρόπο ένα όμορφο κλείσιμο και δεν φαίνεται καθόλου η ένωση. Πέρασε το νήμα δηλαδή κάτω από την πλεξούδα και γύρισε πίσω στην θηλιά από την οποία βγήκε.
Τώρα από την ανάποδη μεριά θα κάνω ένα όμορφο κομπάκι, θα το σφίξω. Τέλεια. Και θα το κόψω σύριζα, σχεδόν σύριζα. Δεν λύνονται αυτοί οι κόμβοι, αν φοβάστε μπορείτε να τους ράψετε. Το ένα μανίκι είναι έτοιμο, με τον ίδιο τρόπο φτιάχνουμε και το δεύτερο μανίκι. Και είμαστε σχεδόν έτοιμοι. Έμεινε να φτιάξουμε έναν διακά. Θα χρησιμοποιήσουμε εδώ τους πόντους της λαιμόκοψης, θα τους σηκώσουμε από τους εκρεανούς πόντους της σούιας και έχουμε τις ανοιχτές θηλιές που έχουμε αφήσει στην πλάτη. Ωραία. Πάμε να δούμε πού θα μπαίνουν οι πόντοι. Εδώ έχουμε έτοιμες τις θηλιές. Παίρνουμε το νήμα με την πρώτη θηλιά και εδώ δεν μπαίνουμε όπως το μανίκι, όλο καλή. Εδώ ακολουθούμε την πλέξη. Όπου βλέπω καλή θηλιά πλέκω καλή, όπου βλέπω ανάποδη πλέκω ανάποδη. Έχω έτοιμες τις θηλιές. Αυτές με καθοδηγούν. Γιατί θέλω ο γιακάς να ακολουθήσει την πλέξη της ζακέτας. Οπότε συνεχίζω μια καλή, μια ανάποδη. Και τώρα θα δω τι θα πλέξω στη ραφή. Κοιτάζω τους πόντους για να μου βγει η πλέξη. Έχω καλή ανάποδη. Πάω προς τη ραφή. Υπολογίζω τι πόντο θα πλέξω. Θα κάνω μια ανάποδη και η επόμενη έρχεται καλή. Ανάποδη, καλή. Εδώ που είναι έτοιμες ανοιχτές θηλιές είναι εύκολα. Καλή, ανάποδη, τα κάνουμε μαζί, δεν προχωράω γρήγορα. Ωραία, φτάνω στην επόμενη ραφή και πάντα προσέχω την πλέξη. Να μην μου επαναλαμβάνονται δυο καλές ή δυο ανάποδες στηλές, θέλω να ακολουθήσουμε το σχέδιο. Μια καλή, μια ανάποδη. Οπότε υπολογίζω ωραία, εδώ έχω τελειώσει με καλή, στη ραφή μπαίνω με ανάποδη, μετά έρχεται καλή, μετά έρχεται ανάποδη, καλή, είναι η λαιμόκοψη που είχαμε πλέξει 2 και 2 και κλείσαμε τις θηλές, αλλά φαίνεται ποια θηλιά πρέπει να πλέξουμε.
Και τελειώνουμε με 2 καλές θηλιές. Όπως ξεκινήσαμε με 2 καλές θηλιές, έτσι και ολοκληρώνουμε με 2 καλές θηλιές. Φύου, το δύσκολο κομμάτι έφυγε. Και τώρα απλά θα πλέξουμε. Τραβάω λίγο τις θηλιές για να μην τις χάσω, γιατί εξαφανίζονται. Είναι που τις σηκώσαμε στην μπροστινή λαιμόκοψη. Και πάμε να πλέξουμε. Πάμε τώρα από αριστερά προς δεξιά, πλέκοντας την πλέξη, όπως βλέπω τις θηλιές. Στην αρχή είναι 2 καλές. Μετά ακολουθεί ανάποδη, καλή. Επειδή ξέρω ότι θα πλέξω ανάποδη, κοιτάζω λίγο πίσω που βγαίνουν αυτές οι θηλιές. Μην χάσω καμία, να μου βγει ακριβώς η πλέξη. Για το γιακά θα πρέπει να έχουμε 25 θηλιές και θα πλέξουμε για 5 σειρές ύψος. Αφού έπλεξα τις 5 σειρές, θα κλείσουμε τις θηλιές και θα πάω να τις κλείσω από την απέναντι μεριά, όχι εκεί που άφησα το νήμα, αντικριστά. Από τη μεριά που δεν έχει νήμα. Θα το πάρω στα χέρια μου το πλεκτό όπως με βολεύει και έχω την πρώτη θηλιά που έρχεται πάνω από τη δεύτερη και η δεύτερη βγαίνει μέσα από την πρώτη. Και συνεχίζω να κλείνω με αυτόν τον τρόπο μέχρι να κλείσω όλες τις θηλιές. Αφού έκλεισα όλες τις θηλιές, μου έχει μείνει μία θηλιά στο τέλος και θα πάρω ένα ψαλίδι, θα κόψω το νήμα αφήνοντας άλλη μία θηλιά, θα την κόψω στη βάση και θα περάσω την ουρά μέσα από την τελευταία θηλιά που έμεινε. Θα κρύψω την ουρά μέσα στο πλεκτό. Κοιτάζω να μου ακολουθήσει τις πλεξουδίτσες, να είναι όμορφο το τελείωμα. Για κοιτάξτε τι θα κάνω. Θα βρω την πλεξουδίτσα, θα βάλω το νήμα κάτω από αυτήν και από εκεί που βγήκε το νήμα θα επιστρέψω την ουρά στο κέντρο της πάνω πλεξουδίτσας. Θα κάνω ένα κομπάκι θα σφίξω και κοιτάξτε τι όμορφο τελείωμα έχω κάνει. Αυτό θα το ράψω. Θα ράψω όλες τις ουρές που υπάρχουν μέσα στο πλεκτό που έχουμε αφήσει από τα κομπάκια, από την ένωση νήματος. Ωραία, παίρνω μία βελόνα και μία κλωστή. Θα κάνω ένα κομπάκι. Και θα αρχίζω να ράβω. Και όπως ράβετε θα το διαπιστώσετε και μόνοι σας ότι δεν φαίνεται που το έχουμε ράψει το σημείο. Κρύβεται μέσα στο πλεκτό η ουρά. Το ράψιμο δεν φαίνεται καθόλου καθώς έχει πολύ χνούδι το νήμα. Οπότε με τον ίδιο τρόπο θα κρύψουμε όλες τις ουρές που έχουμε μέσα στο πλεκτό από την ανάποδη μεριά και δεν θα φαίνεται τίποτα.
Ήρθε η σειρά να ράψουμε τις κόπιτσες, τις ντυμένες κόπιτσες όπως λέγονται. Θα πάρω μαρκεράκια, 5, αν θέλετε παραπάνω μπορείτε να βάλετε παραπάνω, και με τα μαρκεράκια μαρκάρω τα σημεία πάνω στα οποία θα ράψω. Και όπως θα δείτε, πρώτα βάζω με το μάτι στο πάνω μέρος του γιακά, στο κάτω μέρος του γιακά και μετά το τρίτο μαρκεράκι θα το βάλω στο κάτω μέρος του πλεκτού, του μπροστινού μέρους, όχι άκρη-άκρη, λίγο πιο πάνω από την άκρη, κάπου στην δεύτερη-τρίτη πλεξουδίτσα, και αν γυρίσω έχω μία κάθετη γραμμή σαν κομπάκι προς την πλεξούδα, εκεί πάνω θα ράβουμε. Και έχουν μείνει άλλες 2 κόπιτσες, άλλα 2 μαρκεράκια. Μετράω κάπου πόσες στυλές είναι και τις δειρώ στα διατρία για να βάλω 2 σημεία. Μπορώ να μετρήσω τις πλεξούδες, μπορώ να τα βάλω με το μάτι, όπως σας βολεύει. Πάντα σε μια κάθετη γραμμούλα προς την πλεξούδα. Και τώρα θα πάρω το μισό της κόπιτσας που είναι ο γάντζος και θα το βάλω στο σημείο που έχω μαρκάρει. Έτσι, όπως το δείχνω, με το γάντζο προς τα έξω και τις 2 θυλές που έχει στη βάση προς τα μέσα. Και μέσα σε αυτές τις 2 θυλές θα μπαίνουμε και θα ράβουμε. Μέσα 3-4 φορές θα περάσουμε, δεν χρειάζεται παραπάνω, στη μία θηλιά και μετά θα πάμε στην άλλη θηλιά. Προσέχω να πιάνω το νήμα καλά, όχι μόνο το πάνω μέρος που είναι σαν χνουδάκι, να αισθάνομαι ότι το ράβω πάνω στο πλεκτό. Γυρίζω από την καλή μεριά να δω ότι δεν φαίνεται ότι το έχω ράψει, ότι δεν φαίνεται και η κόπιτσα, και τώρα αυτό το σημείο που λίγο είναι σαν να είναι στον αέρα θα το στερεώσω ράβοντας την κόπιτσα στη μέση. Τέλεια. Έραψα το 1/2 της κόπιτσας, τον γάντζο. Με τον ίδιο τρόπο θα ράψω και το μισό της πρώτης κόπιτσας είναι έτοιμο, ραμμένο. Και το τέρι της κόπιτσας, δηλαδή, του γάντζου δηλαδή, τώρα με τον ίδιο τρόπο θα ράψουμε και θα βρω ακριβώς το ίδιο σημείο απέναντι. Και θα σας δείξω τώρα το τέρι της κόπιτσας ραμμένο, που θα πάει από την απέναντι μεριά της κόπιτσας. Είναι εύκολο να βρω. Πολύ απλά. Τώρα το άλλο το που μισό, έχω ράψει το 1/2 ακριβώς απέναντι, και το βάζω, θα βρω το με σημείο, το κρίκο προς τα πάνω και με τις 2 θηλιές προς τα κάτω, εδώ, προς τα μέσα, για να ράψω την θηλιά. Και με τον ίδιο τρόπο, μπαίνοντας στις θηλιές της κόπιτσας, στη βάση, ράβω. Πάλι έχει 2 θηλίτσες στη βάση που τις ράβουμε, που μπαίνουμε σε αυτές τις θηλίτσες και ράβουμε.
και η μεγάλη στυλιά πάνω στο οποίο θα δέσει ο κρίκος. Ποιος κρίκος? Και τώρα να δω τι έχω κάνει. Μπήκε ο γάντζος μέσα στον κρίκο. Κοιτάξτε τι ωραία που έχει κουμπώσει η κόπιτσα. Θα ράψω όλες τις κόπιτσες με τον ίδιο τρόπο και εύχομαι να είναι καλοφόρετη η ζακέτα σας. Και εγώ σας ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε για άλλη μια φορά το μάθημά μου. Φιλάκια πολλά!